Αραβικός κόσμος δεν έχει ευθύνη. Και αντίστοιχα. Και αντίστοιχα. Αραβικές χώρες δεν έχουν ευθύνη. Μόνο η Ευρώπη έχει ευθύνη. Και δεν ξέρω να πω ένα άλλο. Οι υπόγειες διαδρομές που υπάρχουν σε σχέση με συμφέροντα και τον ISIS. Πάμε στον κύριο Μπογιόπουλο. Νίκο, προεισαγωγικά μόνο θέλω να πω ότι υπόθηκε, αλλά θέλω να το υπογραμμίσω, ότι το χτύπημα στις Βρυξέλλες ήταν ίσως το καλύτερα φρουρούμενο και φυλασσόμενο σημείο του πλανήτη. Είναι εκεί που είναι η έδρα του ΝΑΤΟ. Από αυτά που ακούω για τις αρχές ασφαλείας τις Βέλγικες τις τελευταίες μέρες, δεν έχω την ίδια εντύπωση. Θεωρητικά λοιπόν έγινε στο καλύτερα φυλασσόμενο θεωρητικά, σημείο. Θεωρητικά, ναι. Γιατί εκεί είναι η έδρα του ΝΑΤΟ, εκεί είναι η έδρα του Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παραδίπλα ήταν Ένωσης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Θέλω να πω λοιπόν, δεν απέτρεψαν οι κάμερες το χτύπημα, όπως δεν απέτρεψαν οι κάμερες στον Μπατακλάν, όπως δεν απέτρεψαν. Όμως οι κάμερες δώσανε στη συνέχεια τα στοιχεία για το ποιοι έκαναν τα χτυπήματα. Δεν έχω αντίρρηση από αυτού. Απλώς λέω ότι σε παγκόσμια λήψη έγινε το χτύπημα των δίδυμων πύργων. Κάποιος ο οποίος είναι αποφασισμένος να τυναχτεί στον αέρα. Δεν ενδιαφέρεται ιδιαίτερα αν θα τον δείξει η κάμερα το πρόσωπό του. Θέλω να βάλω στην κουβέντα μας ορισμένες σκέψεις. Είναι προφανές ότι το πρόβλημα είναι πολύ παραγωγικό. Είναι υπερφύαλο να πει κανείς ότι έχει τις λύσεις και να τις δώσει σε 5 λεπτά. Αλλά ωστόσο θέλω να δώσω κάποιες πλευρές. Όταν έγινε το χτύπημα στο Βέλγιο προχτές, 9 έμποροι όπλων, μετά από 5 λεπτά, εξέφρασαν τη συμπάθειά τους στο βέλγικο λαό. Να σας αναφέρω μερικούς από αυτούς. Ο πρώτος έμπορος όπλων, η Γαλλία, εξέφρασε τη συμπάθειά της στο βέλγικο λαό. Η Γαλλία είναι που το 2010 μόνο είχε πουλήσει όπλα 2,5 δισεκατομμυρίων ευρώ. Καλά, τώρα ανακαλύπτεις ότι υπάρχουν κρατικές βιομηχανίες όπλων και ότι οι στρατοί εξοπλίζονται από αυτές. Ανακαλύπτω το αίτιο του ζητήματος το οποίο κουβεντιάζουμε. Ελπίζω ότι το ανακαλύπτω. Ελπίζω. Η Γαλλία λοιπόν το 2,5 εκατομμυρίων ευρώ όπλα στη Σαουδική Αραβία είναι αυτή που με βάση τα στοιχεία του ΟΗΕ έχει εξοπλίσει τον ISIS. Επίσης, ανάμεσα στους άλλους εμπόρους όπλων ήταν η Ιταλία, 400 εκατομμύρια, η Γερμανία, 300 εκατομμύρια. Ρωσία. Το ίδιο το Βέλγιο, όχι το Βέλγιο του βελγικού λαού που θρηνεί τα θύματά του, αλλά η κυβέρνηση του Βελγίου είχε πουλήσει γύρω στα 50 εκατομμύρια όπλα. Το 2014 η Βαλωνία είχε πουλήσει στη Σαουδική Αραβία 400 εκατομμύρια ευρώ σε όπλα. Αυτή η φωτογραφία, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι 3 Φλεβάρι του 1980. Ο κύριος, εδώ, είναι ο κύριος Μπρεζίνσκι. Είναι ο μάγος της Αμερικανικής διπλωματίας. Είναι αυτός ο οποίος ήταν και παραμένει σύμβουλος 3 Αμερικανών Προέδρων. Κάρτερ, Κλίντον και σήμερα του Ομπάμα. Ο κύριος που τον εκπαιδεύει στα όπλα είναι μακαρίτης πια, είναι ο Μπιν Λάντεν. Τέτοια ήταν η σχέση τους. Μάλιστα, το Μάη... Εναντίον των Σοβιετικών. Εναντίον των Σοβιετικών, έχετε απόλυτο δίκιο. Με να τα λέμε όλα πώς έγινε. Το Μάη, κοιτάξτε λοιπόν τι κατασκεύασαν οι Φραγκενστάιν εναντίον των Σοβιετικών. Κοιτάξτε τι φίδι εξέθρεψαν εναντίον των Σοβιετικών, πράγματι. Το Μάη, μάλιστα, του 2008, όταν ρωτήθηκε από το περιοδικό American Interest ο κύριος Μπρεζίνσκι τι έχει να απολογηθεί για τη δημιουργία των Ταλιμπάν, απάντησε, θα το ξαναέκανα. Μου φαίνεται ότι προκαλεί κατάγματα στην κοινή λογική να θέλουμε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, ως Ελλάδα μιλάω τώρα, με εκείνους που το εξέθρεψαν αυτό το φαινόμενο για να αντιμετωπίσουμε το φίδι μέσω εκείνων που το εκόλαψαν. Ο τύπος της Δύσης, πριν από μερικά χρόνια, μια 20ετία, παρουσίαζε τον Μπιν Λάντεν έτσι. Τότε λοιπόν για τον τύπο της Δύσης, ο Μπιν Λάντεν δεν ήταν παρά ένας αντισοβιετικός ηγέτης που έθετε το στρατό του στο δρόμο προς την ειρήνη και ένας σαουδάραβας επιχειρηματίας ο οποίος στρατολογούσε Μουτζαχεντίν αλλά μετά τους έβαζε να φτιάχνουν μεγάλα κατασκευαστικά έργα στο Σουδάν. Ποιος δεν θυμάται το μάγο της Αμερικανικής διπλωματίας, το Χόλμπουργκ. Ήταν εδώ στα σύνορά μας. Αυτοί είναι οι ουτσεκάδες. Είναι αυτοί οι οποίοι σύμφωνα με τις εκθέσεις του ΝΑΤΟ ήταν τρομοκρατική οργάνωση. Θα μπορούσα να πω πάρα πολλά τέτοια και να βγάλω πάρα πολλές
αντίστοιχες φωτογραφίες. Θα περιοριστώ σε αυτήν εδώ. Εδώ είναι πολύ πρόσφατη η φωτογραφία αυτή. Είναι το 2013 Μάης. Ο κύριος εδώ είναι ο υποψήφιος πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Μακέιν. Η συνάντηση γίνεται στη Συρία. Είναι ο λεγόμενος στρατός της Συριακής Αντιπολίτευσης. Ήταν ως εκπρόσωπος εκεί του Ομπάμα. Όλοι ξέρουν ότι ο ISIS ξεπήδησε ακριβώς από εκεί. Δεν θα αποφύγω να σας δείξω και αυτό. Αυτή είναι η κυρία Νούλαντ. Την είχαμε προχτές εδώ, τη φιλοξένησε η κυβέρνηση της αριστεράς. Είναι η Υπουργός Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών. Στη φωτογραφία τη βλέπετε να είναι με όλο το ναζιστικό απαράτ της Ουκρανίας. Είναι ο κύριος Γιατσένιουκ, ο κύριος, πώς το λένε, Σβόμποντα, ο Ναζί ο κανονικός, και ο Κλίτσκο, ο οποίος είναι τατσικό των Ναζί εκεί. Τώρα με αυτούς θα το λύσουμε το πρόβλημα. Έχω τη γνώμη ότι, επαναλαμβάνω, προκαλούμε κατάγματα στην κοινή λογική, εάν πιστεύουμε ότι με αυτούς θα το λύσουμε το πρόβλημα. Άκουσα τον πρόεδρο της Γαλλίας, όταν χτυπήθηκε, τον πρωθυπουργό της Γαλλίας, όταν χτυπήθηκαν οι Βρυξέλλες προχτές, και είπε «έχουμε πόλεμο». Έχουμε πόλεμο. Λοιπόν, σε έναν συνάδελφό μας, Νίκο μου, τον Ξαβιέ Πανών, στο βιβλίο του που κυκλοφόρησε πριν από λίγο καιρό, με τίτλο «Στα παρασκήνια της γαλλικής διπλωματίας», ο ίδιος ο Γάλλος πρόεδρος, ο Ολάντ, ομολόγησε πώς γίνονταν οι παραδόσεις γαλλικών όπλων μέσω του Συριακού στρατού της αντιπολίτευσης των ISIS. Με αυτούς θα το λύσουμε το πρόβλημα. Είναι προφανές ότι έχουμε πόλεμο. Μόνο που ο πόλεμος είναι δικός τους. Είναι αυτονών εδώ ο πόλεμος. Μάλιστα. Σε εμάς, να απαντήσω αυτά. Θα απαντήσετε αμέσως. Και κλείνω για να απαντήσει ολοκληρωμένα ο κύριος Γεωργιάδης. Σε εμάς απομένουν τα θύματα του πολέμου. Τα θύματα του πολέμου είναι δικά μας. Και είναι τα θύματα στις Βρυξέλλες, στο Παρίσι, αλλά είναι και τα θύματα στη Δαμασκό. Είναι και τα θύματα στο Χαλέπι. Πρέπει να πάω σε διακοπή. Θα σου δώσω άλλη μια φράση επιστρέφοντας. Μικρή διακοπή σε δύο... Η συνεργασία με τους Ναζί. Σήμερα εμφανίζεται η σκέψη ότι ο αντισοβιετισμός θα μπορούσε να είναι επαρκής εξήγηση και απάντηση, δικαιολογία, για το γεγονός ότι γεννήθηκαν αυτά εδώ τα φίδια. Θα μου επιτρέψετε να μην θεωρώ ούτε την προδοσία εγκεκριμένη λόγω αντικομουνισμού, μιλάω για την πατρίδα μας, ούτε το καθεστώς του τρόμου στον πλανήτη ως εγκεκριμένο λόγο του αντισοβιετισμού. Και κλείνω λέγοντας δύο κουβέντες, γιατί διάβασα και το άρθρο σου χτες στην Real News σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, τις αξίες της, την Ευρώπη κτλ. Είναι προφανές ότι είναι άλλο πράγμα η Ευρώπη, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, και είναι άλλο πράγμα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση για την οποία μιλάμε δεν έχει καμία σχέση ούτε με την Ευρώπη του ανθρωπισμού και του ουμανισμού, ούτε με την Ευρώπη της διακήρυξης των δικαιωμάτων του ανθρώπου. Όταν το 1956 ή, να το πω αλλιώς, οι διακηρυχτικές αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης μιλάνε για όλα αυτά που αναφέραμε στην κουβέντα μας. Θέλω να σας θυμίσω ότι το ΝΑΤΟ στην διακήρυξή του, στο προήμιό του, λέει ότι είναι ένας οργανισμός για την ειρήνη. Πέρα από τους εφημισμούς όμως υπάρχει και η πραγματικότητα. Όταν φτιάχτηκε η Ένωση Άνθρακα και Χάλιβα το 1956, προφανώς δεν φτιάχτηκε για τα συμφέροντα ούτε των Χαλιβουργών, ούτε των Ανθρακορίχων. Κλείνω λοιπόν λέγοντας. Κλείνω λοιπόν λέγοντας ότι αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση, Νίκο μου, κατά την άποψή μου, και γι' αυτό το τονίζω, γιατί πρέπει να δούμε το ρόλο μας μέσα σε αυτή, αν έχει να εκφράσει κάτι από την ευρωπαϊκή κληρονομιά, είναι η κληρονομιά που την δεκαετία του 60 υπήρχαν ερπίστριες στους δρόμους του Παρισιού. Ο ιδρυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης τα κατέβασε, ο Ντεγκόλ, στο Παρίσι. Και στην Τσεχία κατέβασε. Το 1970. Νομίζω πάντως ότι ξεχωρείτε τώρα. Κλείνω. Κάθε φορά, αγαπητέ μου κύριε Βίτσα, που ως αριστεροί μιλάτε για τα ευρωπαϊκά ιδεώδη, εννοώντας τα ευρωενωσιακά ιδεώδη, θα ήθελα να μου πείτε τι σχέση έχουν αυτά τα ευρωενωσιακά ιδεώδη με τα πανανθρώπινα ιδεώδη. Ο Υπουργός σας Εθνικής Άμυνας προχτές, και εσείς το ξέρετε γιατί είχετε μια άλλη πολιτική διαδρομή παλιότερα, πήγε στις Ηνωμένες Πολιτείες και είπε, διαφήμισε, ότι η Σούδα και η Ελλάδα είναι ένα αβύθιστο αεροπλανοφόρο.
Όταν αυτά τα έλεγαν οι κομμουνιστές πριν από 20 και 30 χρόνια για το ρόλο της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ, έβγαιναν διάφοροι και έλεγαν ότι είναι δογματικοί και στερεότυποι. Ήθελα να ξέρω πόσο αριστερό είναι να διαφημίζεται σήμερα ότι η χώρα μας από τον αρμόδιο Υπουργό Εθνικής Άμυνας είναι το αβύθιστο αεροπλανοφόρο του ΝΑΤΟ, πιάνοντας έτσι το νήμα από την εποχή του στρατηγέμου Ιδού ο στρατός σας. Τι σχέση έχουν λοιπόν όλα αυτά, καλά με την αριστερά καμία, αλλά με τη σωτηρία της πατρίδας και του τόπου? Θεωρεί ο κόσμος που μας ακούει ότι η εμπλοκή στη χώρα μας, της χώρας μας στο ΝΑΤΟ, είναι όαση ασφαλείας? Διότι έχουμε να ανοίξουμε και το μεγάλο θέμα του προσφυγικού. Ναι, θα μπορούσαμε, κύριε Χατζηνικολάου. Εξέπεψε ένα μήνυμα που πιάνει το νήμα πραγματικά από τις γιαγιάδες της Λέσβου. Όταν έγιναν αυτά που έγιναν, οι μανάδες εκεί πάνω πήραν πρωτοβουλία προστασίας, φροντίδας των προσφύγων. Αυτό είναι το μήνυμα της Ελλάδας και του ελληνικού λαού και όχι εκείνα εκεί που είδαμε. Και είναι προφανές ότι αυτοί που έκαναν ό,τι έκαναν, το έκαναν στο πλαίσιο του ότι οι μετανάστες βάλουν κατά του πολιτισμού μας. Νομίζω θα συμφωνήσουμε εδώ τουλάχιστον όλοι ότι δεν υπάρχει εδάφιο στον πολιτισμό μας να πετάς γουρνοκεφαλές σε ανθρώπους. Τέτοιο πράγμα δεν υπάρχει. Ο καθένας ό,τι έχει στο σπίτι του φέρνει. Ξέρεις αυτή την έννοια το λέω. Αυτό, δεν υπάρχει κανένα εδάφιο στο χριστιανισμό να λέει αυτό που είπε ο Μητροπολίτης Καλαβρίτων, ότι δεν ταιριάζουν τα χνότα μας και να τους πάρετε από εδώ. Εγώ, ξέρετε, είμαι ειλικρινής, έχω μια άλλη άποψη για τα πράγματα, δεν εντοπίζω, εν πάση περιπτώσει, σε μεταφυσικούς όρους αυτό το οποίο πιστεύω, αλλά δεν μπορώ να μην δω αυτά. Η δήλωση αυτή είναι του Μητροπολίτη Δημητριάδου, Δημητριάδος και Αλμυρού, και λέει ο άνθρωπος αυτός: όταν είδα να ανοίγουν παρεκκλήσια στα νησιά για να μπουν οι άνθρωποι, ήταν η αγιότερη πράξη που υπήρξε. Δεν μπορώ να δεχτώ κάποιον που αρνείται την προσφορά σε πρόσφυγες και μετανάστες. Για μένα αυτός δεν είναι ούτε Έλληνας, ούτε Ορθόδοξος. Δήλωση του Ιγνάτιου. Του Ιγνάτιου. Ιγνάτιου. Και κάποιος ο οποίος δεν είναι θεομπαίχτης, όπως εγώ δεν είμαι, παρά το γεγονός, ξαναλέω, ότι αυτή είναι η εικόνα που μας αξίζει. Από εκεί και πέρα, τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Διότι είπατε η αρμοστία του ΟΗΕ, Υπουργέ μου, ξέρεις πάρα πολύ καλά, ότι λέει ότι αυτά που γίνονται σήμερα στην Ελλάδα, στο πλαίσιο της συμφωνίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι επέσχυντα και φρικιαστικά, και γι' αυτό λοιπόν αποσύρει δυνάμεις, είπατε η αρμοστία του ΟΗΕ. Επίσης, θα πρέπει να σημειώσουμε ότι, να, πώς συνδέεται τούτο που κουβεντιάζουμε τώρα με το προηγούμενο. Αυτοί που τους βομβαρδίζουν, αυτοί που τους πνίγουν, αυτοί που κάνουν παζάρια τόσα γρόσια το κεφάλι με την Τουρκία, η Ευρωπαϊκή Ένωση δηλαδή, είναι αυτοί που έχουν μετατρέψει τη χώρα μας σε μια αποθήκη ψυχών. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Νταχάου, λέει ο ένας υπουργός, η Ιδωμένη. Τώρα, αν είναι και επενδυτικό κέντρο, δεν το ξέρω. Αλλά σίγουρα είναι Νταχάου, όπως λέει ο Κουρουπλής. Τι κάνουμε τώρα? Πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό το πρόβλημα? Θα έλεγα, Νίκο μου, το εξής. Γιατί πέρα από το διακηρυκτικό υπάρχει το πραγματικό. Είναι πραγματικότητα ή όχι τα βόρεια σύνορα της πατρίδας μας είναι κλειστά με τη σφραγίδα των Βρυξελών? Και αυτό δεν έγινε προχτές. Ο Γιούνκερ, θυμάσαι πάρα πολύ καλά, τα λέγαμε και στο ραδιόφωνο, την επιστολή στα Σκόπια για να υψωθεί ο τείχος, το τείχος εκεί, την είχε στείλει από το Σεπτέμβρη, όχι τώρα. Είναι αλήθεια ή ψέματα ότι η Τουρκία στο πλαίσιο αυτής της συμφωνίας αναγορεύτηκε στη Στρόφιγγα που κατά το Δοκούν ανοίγει και κλείνει? Είναι αλήθεια ή ψέματα ότι με το ΝΑΤΟ, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, έχεις μια κατάσταση που πέραν όλων των υπόλοιπων και ζητημάτων? Και σε αυτό πρέπει να δώσει μια απάντηση ο Υπουργός, γιατί είναι ζητήματα. Και Υπουργός Άμυνας. Ανοίγουν ζητήματα εθνικής κυριαρχίας. Ανοίγουν ζητήματα το ΝΑΤΟ. Είναι αυτό το οποίο αμφισβητεί τον ελληνικό εθνικό εναέριο χώρο από το 1960. Μετά τον αμφισβήτησε η Τουρκία. Για το ΝΑΤΟ, ο ελληνικός εθνικός εναέριος χώρος δεν είναι 10 μίλια, είναι 6 μίλια. Αυτοί έρχονται και τους παριστάνουμε να είναι ναυαγοσώστες στο Αιγαίο, αυτοί που τους βομβαρδίζουν εκεί. Τους βομβαρδίζουν στην ξηρά, αλλά θα τους σώζουν στη θάλασσα? Κατά τη γνώμη μου, και κλείνω. Βεβαίως η συμφωνία της Γενέβης, αλλά η συμφωνία της Γενέβης δεν είναι για να την υμνολογούμε, είναι για να την αναφέρουμε, για να την κάνουμε στοιχείο της δράσης μας. Άρα λοιπόν, στο πλαίσιο της συμφωνίας της Γενέβης, θα επιθυμούσα ένα κράτος, μια πατρίδα, μια χώρα,
που θα έλεγε ότι βάζω μπροστά τον ΟΗΕ, εγώ δεν έχω αυταπάτη για το ποιο είναι το διεθνές δίκαιο που υπάρχει στον κόσμο, αλλά να εφαρμοστεί λοιπόν η διακήρυξη του 51, να εφαρμοστεί το πρωτόκολλο του 67, να μπει ο ΟΗΕ μπροστά, έτσι ώστε οι άνθρωποι αυτοί να μην θεωρούνται παράνομοι, γιατί είναι πρόσφυγες και άρα με βάση τη συνθήκη της Γενέβης δεν είναι παράνομοι, και να αναλάβει ο ΟΗΕ λοιπόν και η Ευρωπαϊκή μας Ένωση τη μετακίνησή τους στις χώρες που θέλουν να πάνε. Γιατί είναι προφανές ότι δεν θέλουν οι άνθρωποι να μείνουν στην Ελλάδα και δεν μου φαίνεται καθόλου πιστικό ότι ήταν ο Τσίπρας που τους κάλεσε. Ξέρετε, εγώ δεν έχω καμία. Αλλά δεν μου φαίνεται πιστικό. Μου φαίνεται πιο πιστικό η ένταση του πολέμου στη Συρία, ότι μπούκωσε το σύστημα στους καταβλισμούς στην Ιορδανία, στο Λίβανο κτλ. Και επίσης ότι ο σύνδεσμος Γερμανών βιομηχάνων, Νίκο μου, πριν από 4 μήνες, και αμέσως μετά έγινε η δήλωση της Μέρκελ, δήλωσε ότι χρειάζεται 500.000 με 1 εκατομμύριο νέα εργατικά χέρια στη Γερμανία. Και εκεί ήταν που βγήκε η Μέρκελ και είπε «Ελάτε». Στο πλαίσιο αυτό, προχτές στη Δανία, άλλη εκπρόσωπος του Ευρωπαϊκού Ιδεώδους, αφού πήρε την απόφαση με νόμο να κατάσχετα τη μαλφή των προσφύγων, προχτές ψήφισε άλλο νόμο, σύμφωνα με τον οποίο οι πρόσφυγες, οι μετανάστες, θα δουλεύουν στη Δανία με το 1/3 του βασικού μισθού. Καταλαβαίνετε τι ζούμε τώρα. Μιλάμε για ενοικίαση εργαζομένων και μάλιστα εκείνων οι οποίοι έχουν καταφέρει να μην πνιγούν στο Αιγαίο. Στο πλαίσιο αυτό η πατρίδα μας έχει μετατραπεί σε ένα ανοιχτό-κλειστό, κλειστό-ανοιχτό κέντρο. Που όμως δεν έχει καμία διαφορά από τις αμυγδαλέζες του κυρίου Σαμαρά. Να πω δύο. Παρακαλώ, κύριε Διονύση. Με συγχωρείτε τώρα, η πατρίδα είναι αμυγδαλέζα. Λοιπόν, ο κύριος Βίτσας. Με συγχωρείτε, κύριε Πολιόπουλε, όχι απλώς η πατρίδα τώρα πια. Ναι. Τις καταργήσατε. Κάπου, υπουργέ μου, τις καταργήσατε αλλού, την αμυγδαλέζα, την καταργήσατε. Με συγχωρείτε, εσείς από ό,τι καταλαβαίνω. Το φράχτη που θα ρίχνατε στον Εύρο τον ρίξατε. Το θέμα να μην υπάρχουν, για παράδειγμα, παραβατικότητα σε αυτόν τον κόσμο, όλοι να είμαστε όχι πάρα πολύ καλοί. Βάζω ένα θέμα δημιουργία. Να ακούστε, μην υπάρχουν φυλακές. Τα ξέρω τα ρητορικά ερωτήματα. Εγώ βάζω θέμα. Ξέρω και εγώ τα δικά σας ρητορικά ερωτήματα. Ακούστε λοιπόν για να ξέρω. Αλλά να λέτε ότι ακούστε η Ελλάδα είναι αμυγδαλέζα. Ακούστε. Νομίζω βάζω ότι ζήτημα, ούτε λοιπόν σας θυμάσαι βάζω τον ίδιο, ζήτημα. Αλλά συγχρόνως επειδή δημιουργεί θέλω και προβλήματα. Επειδή θέλετε να με τιμήσετε, λοιπόν ακούστε τι λέω. Ακούστε 30 δεύτερα. Δεν άκουσα. Ακούστε 30. Μια πρόταση από όσα λέγατε. Ακούστε να την ακούσω. Δημιουργία αξιοπρεπών ανοιχτών δημόσιων χώρων υποδοχής, πραγματικά προσωρινής φιλοξενίας μεταναστών και προσφύγων, που θα λειτουργούν με ευθύνη του Υπουργείου Μεταναστευτικής Πολιτικής, τέτοιοι χώροι που θα παρέχεται ιατροφαρμακευτική φροντίδα, ζήτηση, στέγαση, διερμηνία, νομική αρρωγή σε αυτούς τους ανθρώπους, με ιδιαίτερη φροντίδα σε ανήλικους, και όχι εκείνες οι ΜΚΟ που κάνουν παιχνιδάκι εργολαβία σε πάνω με το κράτος και την κυβέρνηση να παρακολουθεί. Καταλάβατε? Ωραία. Τι δεν καταλάβατε λοιπόν, από αυτό? Κατάλαβα από αυτές τις φοβερές προτάσεις, οι οποίες έρχονται να προσθεθούν σε άλλες προτάσεις πρώην υπουργών, οι οποίοι από άγνοια, όπως και εσείς, τοποθετούνται. Άλλο έχω υπουργό να σας διατάσω. Προφανώς δεν είμαι εγώ υπουργός. Όχι, δε, όχι. Άλλων πρώην υπουργά, είπα, έχουν να προσθεθούν. Λοιπόν, σε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Θέλετε να συνεχίσω να μετράω πόσες είναι οι ανοιχτές δομές φιλοξενίας που αυτή η κυβέρνηση, σε αυτή τη χώρα που την ονομάσετε εσείς αμυγδαλέζα, έχει ήδη κάνει. Ότι το γεγονός ότι φιλοξενούμε αυτή τη στιγμή 36.000 πρόσφυγες, 36.000 καμία σχέση με την ιδωμένη κυρία Βυργιώτη. Τι εννοείτε, απαντήστε μας στην ερώτηση. Εγώ καλώ επί μέρες τους ανθρώπους που είναι στην ιδωμένη και που γίνονται κέντρο παραπληροφόρησης να έρθουν, και σας έχω πει, σας είπα και στο διάλειμμα, ότι έχουμε αυτή τη στιγμή 3 κοινά προβλήματα. Υπάρχει ένας κόσμος συνειδωμένοι, ο οποίος νομίζει ότι θα περάσει. Μα επιτρέψατε να δημιουργηθεί. Υπάρχει ένας κόσμος στον Πειραιά, ο οποίος δεν θέλει, και υπάρχουν και κενές θέσεις σε κέντρα φιλοξενία. Είναι απούσα η κυβέρνηση στην Ελλάδα. Δεν είναι. Το κράτος το ελληνικό ξανά δεν είναι γύρω από την ελληνική φορά. Μη κυβερνητικές οργανώσεις. Όχι στην ελληνική. Ξαναλέω για πολλωστή φορά.
Υπουργέ, στην μπορούμε να βαφτίζουμε το κρέας ψάρι, αλλά όχι την ιδωμένη και τον Πειραιά ανθρωπισμό. Αυτή η ιστορία με το κρέας και το ψάρι. Ούτε η ιδωμένη, ούτε ο Πειραιάς. Οι υπομένοι που πιάχανε και το... Μα πώς επιτρέψατε να δημιουργηθεί. Λέω λοιπόν το εξή. Πώς το αφήσατε να δημιουργηθεί. Εξ αρχής, για να τα εξηγώ όλα αυτά τα πράγματα. Υπάρχει κάμπ στην ιδωμένη. Πόσο ανθρώπων. Από την ΕΥΠΑ, τη αρμοστή.